Θέλω να καλωσορίσω και να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Κοντογιώργη που είναι σήμερα κοντά μας. Καλώς ήρθατε, καθηγητής πολιτικής επιστήμης και πρώην πρίτανης στο Πάντιο, Πανεπιστήμιο. Μιας και είναι η επομένη των βάσεων, το Πάντιο έχει μια ιδιαίτερη θέση σε αυτή την εκπομπή. Πρέπει να σας πω, κύριε καθηγητά, το τιμάμε ιδιαιτέρως. Η Βούλα Κεχαγιά βεβαίως είναι κοντά μας. Βούλα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ, συνάδελφος από τα Νέα. Πριν μπούμε στα πιο βαθιά νερά, κύριε καθηγητά, ποια είναι τα κυριότερα χαρακτηριστικά της τρέχουσας προεκλογικής περίοδου? Επίσημα μάλλον δεν έχει ξεκινήσει, αλλά σε όλα τα υπόλοιπα, θέλω να πω, στις αντιπαραθέσεις, στους υψηλούς τόνους, εντάξει, είναι καθόλου προεκλογική. Το κυριότερο χαρακτηριστικό είναι ότι το πολιτικό σύστημα επιβεβαιώνει τον εαυτό του. Δηλαδή υπάρχει μια προσωποπαγής αντιδικία, πολιτική αντιδικία που έχει να κάνει με τις λεπτομέρειες και αποφεύγουν όλοι διακομματικά να αγγίξουν τα κεντρικά ζητήματα της πολιτικής ζωής, δηλαδή της χώρας. Επιβεβαιώνεται δηλαδή τώρα πια και με την εμπλοκή του ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία ότι δεν υπάρχει διαφορά στο διακομματικό πεδίο που να δημιουργεί μια προσδοκία ή μια ελπίδα για τη χώρα ώστε να αντιμετωπίσει αυτά τα οποία είναι τα κύρια προβλήματα και τα οποία την κρατάνε εκεί που βρίσκεται, δηλαδή δέσμια εξωτερικών εξαρτήσεων και εσωτερικών αδυναμιών που μας οδηγούν στο να παραδίδει κάθε κυβέρνηση μια χώρα μικρότερη στην επόμενη. Δεν έχουμε δει καμιά ατζέντα που να έχει να κάνει με την υπόθεση του πολιτικού συστήματος. Κάτι να αλλάξει. Το θεωρούν αυτονόητο από την άκρα δεξιά έως την άκρα αριστερά ότι είναι ένα πολιτικό σύστημα το οποίο είναι η καταξίωση και η αποθέωση της δημοκρατίας, το λένε άλλωστε, και επομένως δεν έχουμε τίποτα να αλλάξουμε ως προς αυτό. Ακόμα και τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με την εξαπάτηση της κοινωνίας, αλλαγές πολιτικών υποσχέσεων και βεβαίως ευθύνες πολιτικές για ό,τι διαπράτεται. Το κεντρικό ζήτημα λοιπόν που έχει ήδη αναγγελθεί είναι ότι θα γίνει ένας διάλογος είτε για το ποιο ήταν το καλύτερο ή το χειρότερο μνημόνιο, είτε εάν θα πρέπει να πάμε στη δραχμή ή στο ευρώ. Η συζήτηση για τα αίτια που προκαλούν αυτή την παραμονή της χώρας στην πολιτική, οικονομική, συνολική αδυναμία που τυποποιείται μέσα από τα μνημόνια δεν γίνεται. Γιατί κανείς δεν θέλει να αγγίξει το κεντρικό πρόβλημα που είναι αυτό που παρήγαγε τα μνημόνια και τις εξαρτήσεις, δηλαδή το πολιτικό σύστημα. Μάλιστα. Βουλά, τι κρατάς, αν και νομίζω ότι όλοι το ίδιο έχουμε κρατήσει από αυτά που είπε χθες ο Αλέξης Τσίπρας στην πρώτη του προεκλογική συνέντευξη? Τι κρατάω? Αυτό που έχει εντυπωθεί σε όλους, ότι προκειμένου να κινηθεί καλά στις εκλογές, να διασφαλίσει την πρωτιά και όχι μόνο, ενδεχομένως και την αυτοδυναμία, ο Αλέξης Τσίπρας κάνει ένα άνοιγμα προς τα δεξιά του κόμματός του, καθώς από τα αριστερά έχει διαρροές και θα προσπαθήσει να τις συγκρατήσει. Εξ αυτού του λόγου διασαφηνίζει από τώρα ότι δεν προτίθεται να συγκυβερνήσει με κόμματα όπως η Νέα Δημοκρατία, το Ποτάμι και το Πασόκ. Διότι αν πει, έτσι το εξηγώ εγώ και το ερμηνεύω από τώρα, ότι θα συγκυβερνήσει με τα συγκεκριμένα τρία κόμματα, αυτό σημαίνει ότι οι ψηφοφόροι κάλλιστα μπορούν να επιλέξουν αυτούς τους τρεις πολιτικούς συνδυασμούς, να μην στηρίξουν το ΣΥΡΙΖΑ και ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να ψαλιδιστεί εκλογικά, να χάσει την αυτοδυναμία που πιστεύει ότι μπορεί να την κατακτήσει και ενδεχομένως να απειληθεί και η πρωτιά του. Περιμένουμε μέσα και στο Σαββατοκύριακο και τις πρώτες δημοσκοπήσεις. Και δεν περιμένουμε μέσα στο Σαββατοκύριακο. Επομένως το δίλημμα είναι ή θα μου δώσετε την εντολή να συνεχίσω να κυβερνώ ή μάλλον να κάνω μια νέα εκκίνηση στην κυβερνητική μου θητεία, διότι έως τώρα, όπως υπονόησε και χθες, δεν κατάφερε να κυβερνήσει. Υπήρχε το θέμα της διαπραγμάτευσης πάνω από το κεφάλι του. Ο ίδιος υποστηρίζει ότι δέχτηκε πολλούς εκβιασμούς και απειλές για να φτάσουμε εδώ που φτάσαμε και του κόστισε βεβαίως και πολιτικά. Η διάσπαση είναι ένα γεγονός, η απώλεια στο κόμμα του είναι ένα γεγονός.
Από εκεί και πέρα η στόχευση είναι καθαρή. Δώστε μου την εντολή, εκμεταλλεύεται βεβαίως και την δημοφιλία του, για να υλοποιήσω το μνημόνιο. Ακούμε τον Πρωθυπουργό να βάζει στα χείλη του πια τη λέξη μνημόνιο, αλλά παράλληλα να έχω ένα νέο αφήγημα και να υλοποιήσω ένα πρόγραμμα το οποίο θα έχει και κοινωνικά, φιλολαϊκά και αριστερά χαρακτηριστικά. Ένα περίεργο μείγμα δηλαδή. Η κυρία Κεχαγιά θέτει ένα ζήτημα πάρα πολύ σοβαρό. Ζητάει ο απερχόμενος Πρωθυπουργός να του δοθεί μια νέα δυνατότητα να εφαρμόσει αυτό που μπορούσε να εφαρμόσει. Δεν τον απασχολούσε το μνημόνιο, η διαπραγμάτευση για να κινήσει την κρατική μηχανή, τους υπουργούς του που δεν τους συνάντησε ποτέ, δεν κυβέρνησε δηλαδή εκεί που δεν συνεπάγεται κόστος. Δεν είδαμε να κάνει το παραμικρό, εκτός από το να φορολογήσει, λέει, κατά τη παραπάνω τις απολαβές των βουλευτών για να αλλάξει κάτι στο πολιτικό σύστημα. Δεν κόστιζε η αλλαγή ή η κατάργηση του νόμου περί μη ευθύνης των υπουργών. Δεν κόστιζε η κινητοποίηση της κρατικής μηχανής με μεταρρύθμιση η οποία θα υποχρέωνε τον υπάλληλο να δουλέψει και να παραγάγει έργο. Αντιθέτως, μας λέγανε ότι αν εφαρμόσουμε τον νόμο, δηλαδή οδηγήσουμε σε μια αποτελεσματική λειτουργία της κρατικής μηχανής, αν άρουμε όλες αυτές τις νομικές τρευλώσεις που δημιουργούν κατά καιρούς, αυτό αποτελεί αυταρχισμό. Η νοοτροπία είναι τέτοια όλου του πολιτικού φάσματος και βεβαίως και όπως απεδείχθηκε της αριστεράς, δεν χρειαζόταν δηλαδή να το ανακαλύψουμε στη διακυβέρνηση, μας το έλεγαν και πριν, που δεν έχουν κάτι να πούν. Εάν κάνετε έναν απολογισμό, εάν μου δώσετε το χρόνο να σας το περιγράψω τι έγινε ανά Υπουργείο, θα διαπιστώσετε ότι ακόμα και εκεί που βρισκόμασταν, δηλαδή στο βυθό, μας πήγαν πιο πίσω. Δηλαδή δημιούργησαν όρους παλινόρθωσης ενός καθεστώτος που βυθίζει και το βυθό αυτού του κράτους. Εγώ θέλω αμέσως μετά τις διαφημίσεις, η αρχική μου ερώτηση ήταν πάνω σε αυτό που μας εξήγησε η Βούλα Κεχαγιά, δηλαδή τι βλέπει και τι έδειξε προεκλογικά για την επόμενη μέρα των εκλογών εχθές ο Αλέξης Τσίπρας. Να ανοίξουμε λίγο το θέμα των κυβερνήσεων συνεργασίας. Εκεί καταλήγουμε, μέχρι να καταλήξουμε τις ξορκίζουμε. Αυτό δεν ξέρω πώς εξηγείται. Θέλω όμως μετά τις διαφημίσεις, επειδή το επαναλαμβάνετε και ουσιαστικά είναι αυτό που συζητάμε και όλοι μας, είτε ξέρουμε από πολιτικά είτε δεν ξέρουμε από πολιτικά, όλος ο κόσμος όταν ανοίξει πολιτική συζήτηση, γιατί εξακολουθούμε και έχουμε το ίδιο πολιτικό σύστημα και ενώ στα μελανά του μονοπάτια, έτσι προφανώς και τις ίδιες πολιτικές. Τι είναι αυτό, κύριε καθηγητά, με το που μπαίνει κάποιος στην πολιτική, πόσο δε μάλλον με το που μπαίνει κάποιος στη Βουλή, κάτι αλλάζει? Δεν ξέρω πώς εξηγείται επιστημονικά. Αυτό το πολιτικό σύστημα δεν παράγει ούτε πολιτικούς ηγέτες, ούτε πολιτικές εναρμονισμένες με το συλλογικό συμφέρον. Μάλιστα. Θέλω να μας το εξηγήσετε μετά τις διαφημίσεις για να μην σας διακόψω, οπότε σύντομη διακοπή και επιστρέφουμε. Είχαμε αφήσει τη συζήτησή μας στο πιο κρίσιμο ερώτημα. Βλέπουμε να επιβεβαιώνεται συνεχώς αυτό και υπενθυμίζω στους τηλεθεατές, εκεί που διακόψαμε τη συζήτηση, ότι δηλαδή, κύριε Κοντογιώργη, ακούμε πολλά προεκλογικά, όχι μόνο, ακούμε πολλά και πριν βγει κάποιος βουλευτής και πριν μπει στη Βουλή και πριν κυβερνήσει και πριν. Και μετά το πολιτικό σύστημα, οι πολιτικές παραμένουν ίδιες. Κάνατε κάτι σύντομους υπολογισμούς, εντάχει, για να το καταλάβουμε για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό? Διότι αυτό το πολιτικό σύστημα δεν έχει ασφαλιστικές δικλείδες που να συνδέει το πολιτικό προσωπικό με την κοινωνία, με τη συλλογικότητα και τη βούλησή της. Αυτό που λέμε το κοινωνικό ή το εθνικό συμφέρον. Θα μπορούσε να δει κανείς πολιτικές που να είναι περισσότερο προσανατολισμένες προς την ολιγαρχία ή προς άλλες κοινωνικές δυνάμεις της εργασίας, όπως λέγονται, κλπ. Αυτό
που συμβαίνει σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες δεν συμβαίνει στην Ελλάδα. Γιατί το πολιτικό σύστημα είναι απολύτως αποσυνδεδεμένο από τους αναγκαστικούς εκείνους μηχανισμούς που θα συνέδεαν την πολιτική με την κοινωνία. Αυτή η σχέση έχει διαρριχθεί και έχει διαρριχθεί ιστορικά. Μην εξετάσουμε το γιατί. Αυτό που ακούγεται συχνά ότι θα ήταν καλύτερα να υπάρξει μια διακομματική, οικουμενική, όπως τη λένε, κυβέρνηση, περιέχει πολύ μικρή αλήθεια ως προς το περιεχόμενο των πολιτικών που θα μπορούσαν να αλλάξουν. Γιατί όταν το πολιτικό προσωπικό που στεγάζεται στα διάφορα κόμματα διακατέχεται από την ίδια νοοτροπία, το διαπιστώσατε προηγουμένως, το ξέρουμε όλοι αυτό, άλλο τι λένε στην αντιπολίτευση, άλλο τι κάνουν στην εξουσία. Σημαίνει ότι απλώς αυτό που κάνει ένα κόμμα θα το κάνουν όλοι μαζί. Δηλαδή θα χρησιμοποιήσουν το κράτος ως πριτανείο σύντησης. Θα το μοιράσουν μεταξύ τους. Το ζήτημα είναι τι πολιτικές θα ακολουθήσουν. Είναι διατεθειμένοι να ανοίξουν ένα πολιτικό διάλογο που θα έχει να κάνει με συγκεκριμένες πρακτικές λύσεις, που θα συνδέει το πολιτικό σύστημα με την κοινωνία, που θα επομένως αναπτύξει πολιτικές δημοσίου συμφέροντος για να μας βγάλει από το μνημόνιο, από το όποιο μνημόνιο, ή θα διαγωνίζονται για το ποιος φέρνει το καλύτερο ή το χειρότερο μνημόνιο. Γιατί αυτά τα οποία χρειάζεται να γίνουν για να μην έχουμε μνημόνια δεν συνεπάγονται καμία απολύτως δαπάνη. Χρειάζονται δομικές αλλαγές οι οποίες έχουν να κάνουν με την υπέρβαση των ίδιων των ανθρώπων που διαχειρίζονται, δηλαδή του πολιτικού προσωπικού, της δημόσιας διοίκησης και ιδίως της νομοθεσίας. Ακούσαμε, αν μου επιτρέπετε μία λέξη, ακούσαμε τον κύριο Φλαμπουράρη. Δεν ξέρω με ποια κριτήρια τον επέλεξε να είναι κεντρικό πρόσωπο της πολιτικής σκηνής ο κύριος Πρωθυπουργός. Έλεος. Αλλά τον ακούσαμε να λέει ότι θα δώσει 2 εκατομμύρια στρέμματα δημόσια γης στους πολίτες. Δεν έχει σημασία σε ποιους. Το ερώτημα είναι γιατί δεν παίρνουν μια πολύ απλή απόφαση που διακομματικά ομονοούν ως προς αυτό, να απελευθερώσουν την ιδιωτική γη την οποία την έχουν δεσμευμένη με διάφορα τερτύπια δήθεν περιβάλλοντος και την κρατάνε δέσμια και επομένως δεν επιτρέπουν την ανάπτυξή της και καταστρέφουμε την καλλιεργούμενη γη. Αναφέρομαι σε αυτό το παγκόσμια πρωτότυπο σύστημα των δασικών εκτάσεων. Τι θέλουν να μας πούν, ότι πριν το 1945 το περιβάλλον στην Ελλάδα, που αυτές ήταν καλλιεργούμενες γέες, ήταν πιο βεβαρημένο από ό,τι σήμερα? Μάλιστα. Δυστυχώς οι πολιτικές που υπάρχουν είναι πολιτικές ιδιοποίησης και χειραγώγησης της κοινωνίας και όχι πολιτικές απελευθέρωσης των δυνάμεων της κοινωνίας. Βούλα, επειδή το έχουμε καταλάβει και νομίζω ότι δεν περιμέναμε και κάτι διαφορετικό, δηλαδή θέλω να πω, ειδικά από την αρχή αυτής της έστω και εξπρές προεκλογικής περίοδου, δεν περιμέναμε να ακούσουμε επί της ουσίας που διαφοροποιούνται ή τι θέσεις παίρνουν τα κόμματα, τα πρόσωπα, εν πάση περιπτώσει. Τύπης δεν έχουμε μπει καν στην προεκλογική περίοδο. Τύπης δεν έχουμε μπει. Η τόνη, ωστόσο, το λέω και το ξαναλέω, μια χαρά υψηλή είναι, όπως ήθιστε να είναι σε κάθε προεκλογική περίοδο. Οι ανακοινώσεις και τα mail πώς γεμίζουν από τις ανακοινώσεις, τις απαντήσεις, τις ανταπαντήσεις και αυτόν τον διαξυφισμό που υπάρχει, μια χαρά επίσης κρατά. Δεν έχουμε μπει στην ουσία. Εν πάση περιπτώσει, ας μείνουμε στα πρόσωπα, γιατί προφανώς το έλεγα και πριν με τον Βασίλη Μπεσκένη. Εκείνοι το κάνουν, υπάρχουμε και κάποιοι που ακολουθούμε, γιατί δεν εξηγείται διαφορετικά, δεν το κάνουν μόνο εκείνοι. Αλλά μιας και έχουμε μπει στην ονοματολογία, μέχρι να έρθει αυτό το Σαββατοκύριακο, μπας και ξεκαθαρίσει λίγο το τοπίο στην ατζέντα του καθενός, ώστε από εβδομάδα στόχος είναι να συζητάμε επί συγκεκριμένων θεμάτων. Τι θα γίνει με τον κύριο Σακελαρίδη και τον κύριο Τσακαλώτο? Και από τη μία, το θέμα είναι. Και είναι θέμα το ότι και οι δύο είναι πολύ στενοί συνεργάτες και κοντινοί άνθρωποι του Πρωθυπουργού. Από την άλλη, είναι ότι ο κύριος Τσακαλώτος είναι και άνθρωπος ο οποίος υπέγραψε τη συμφωνία που ήρθε. Ωραία. Μόνο ένα μικρό σχόλιο για όσα είπε ο κύριος Κοντογιώργης. Οι αναγκαίες κατά κοινή ομολογία αλλαγές στο πολιτικό σύστημα, ένα κουρασμένο πολιτικό σύστημα, δεν νομίζω ότι κατά ανάγκη μπορούν να φέρουν αλλαγές στις πολιτικές αν τα κόμματα τα οποία καλούνται να κυβερνήσουν δεν έχουν αυτή την αντίληψη. Επομένως, αυτό είναι ένα άλλο ζητούμενο. Κυρία Κεχαγιά, μου επιτρέπετε μόνο μία μικρή λέξη. Αλλαγή πολιτικού συστήματος σημαίνει
εξαναγκασμό της πολιτικής να αλλάξει πολιτική κατεύθυνση και να πολιτεύεται με άλλο πρόσημο. Τότε πρέπει να συζητήσουμε τι εννοούμε για τις αλλαγές στο πολιτικό σύστημα. Να ξέρει ότι ευθύνεται και υπέχει ποινική και αστική ευθύνη για ό,τι κάνει. Να ελέγχεται και από την κοινωνική βούληση. Είναι όμως ζητήματα που νομίζω δεν είναι. Ίσως είναι και μια άλλη. Αλλά αυτά θα έπρεπε να είναι τα κεντρικά ζητήματα της πολιτικής ζωής. Εδώ που έχουμε φτάσει λοιπόν, συζητάμε για την ονοματολογία. Ναι. Έχεις δίκιο, Άννα. Υπάρχει ένα μεγάλο θέμα στο εσωτερικό του ΣΥΡΙΖΑ. Πόσοι ακόμη θα φύγουν, πόσοι θα αποχωρήσουν. Θεωρητικά δεν θα έχουμε πολλές εκπλήξεις μέχρι το Σαββατοκύριακο. Ίσως έχουμε κάποιες αποχωρήσεις, πιθανότατα από την ομάδα των 53. Κατά την γνώμη μου και με βάση τα όσα αποτόλμησε να πει χθες ο κύριος Τσίπρας, οι κύριοι Τσακαλώτος και Σακελαρίδης θα είναι παρόντες στην προεκλογική μάχη και κατά πάσα πιθανότητα υποψήφοι. Το Μαξίμου έχει γνώση για το πώς σκέφτονται και τι σκέφτονται. Γίνονται κάποιες εσωτερικές διεργασίες και ενδεχομένως δικαιολογημένες. Αντίφαση δεν υπάρχει στο ότι υπέγραψε μνημόνιο. Αντίφαση θα υπάρξει στο αν κληθεί να το υλοποιήσει ο κύριος Τσακαλώτος. Και αυτό απομένει να δούμε μετά τις εκλογές. Το ζυγώνουν όλα αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο. Μιας και μιλάμε για ονοματολογία, να πω μόνο ότι όπως με ενημερώνουν, προσχώρησε στη Λαϊκή Ενότητα ο κύριος Ρωμανιάς. Θα τα δούμε σε λίγο με τον Αντώνη Ατζολέτο. Κύριε καθηγητά, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.